Να έχουμε βγει από το γήπεδο. Να το γήπεδο, να κάνω και ένα zoom. Εκεί είναι φραπέδες και αυτά δεν φαίνεται. Πριν θα φαινόντουσαν. Εδώ δίπλα είναι το γυμνάσιο. Αυτό είναι το γυμνάσιο. Και το άλλο είναι το λύκειο. Αυτό είναι το γυμνάσιο και το άλλο είναι το λύκειο. Ναι, κάποια παιδιά θα είναι εδώ πέρα. Θα μας χαιρετάνε και μπορεί να μας χαιρετάνε. Μη σας νοιάζει εσάς. Φυσικά θα μας χαιρετάνε. Εδώ είναι τα αποδυτήρια περίπου για την ομάδα του Βρασίδαρα ρε. Βρασίδας ρε. Ναι, πάω ποδόσφαιρο. Είμαι στην ομάδα Βρασίδας, η καλύτερη ομάδα. Φυσικά είμαι ΠΑΟΚ και ο Ντόνης. Να πούμε και την ομάδα. Εδώ είναι γήπεδο μπάσκετ κιόλας έχουμε, αλλά δεν είναι τσιμέντο. Εδώ είναι το του λυκείου, του γυμνασίου το γήπεδο μπάλας. Εδώ είναι το μπάσκετ του γυμνασίου. Έχουν δύο μπάσκετ το γυμνάσιο. Το ένα και το δύο είναι κατά εκεί παίζουν. Εδώ έχει ένα δίχτυ για βόλεϊ, δεν φαίνεται. Πάνω είναι τα γραφεία του διευθυντή αυτά εδώ. Διευθυντή δασκάλων και αυτά. Εδώ είναι τουαλέτες. Αυτές είναι του κοριτσιών, έχει και εδώ το αυτοκόλλητο. Και εδώ είναι γράφει ένα μεγάλο α και ένα μεγάλο κ. ένα ωραίο γόρι κυρίως. Εδώ κάνουν ό,τι να είναι. Εδώ είναι το κηλικείο του γυμνασίου, έχει κηλικείο. Ναι, πάμε μέσα. Εγώ είμαι στο Α3. Εγώ στο Α2. Πού είσαι, Αντώνη? Στο Α2. Μπράβο. Είμαστε χωρισμένοι στις τάξεις. Να, εκεί γράφει Α2. Και στις τάξεις και στα σπίτια είμαστε χωρισμένοι παντού. Α2, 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 Α2. Μανία. Και εκεί λέει όχι Α2, καλά λέει. Α3 δεν λέει. Έτσι ναι, και μας ανεβήκαμε. πιάσουν που μπήκαμε. Έλα, δεν πειράζει. Τι έγινε, τι θα μας πει. Εδώ είναι η αίθουσα της πληροφορικής. Εδώ είναι η αίθουσα του Α1. Περίμενε. Α, βλέπετε εμένα, Κάτσε να βρείτε μέσα στις αίθουσες, πάντα σηκώνουμε τις καρέκλες. Δύο δεν τις σηκώ στην καρέκλα, τιμωρία. Εδώ είναι το Α2, ο Ντόνης. Και εγώ είμαι στο Α3, για ένα λόγο που με λένε Ζωητόπουλος, είμαι στο Α3. Όπου εδώ ξέχασα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Και δικιά μου. το 9. Δεν τις σήκωσες. Όχι. Αυτό θα πει παιδιά. Οπ, μισό. Α3. Εγώ. Είμαι σε αυτό. Η αίθουσα. Όλοι έχουν σηκωμένες εκτός που λείπει μία καρέκλα. Εδώ πέρα. Σταματήστε ρε! Ο πρόσκυλα. Ναι, κάποιοι φίλοι μας. Ήτανε κάποιοι φίλοι. Θα τους αναφέρουμε κάποτε κι αυτούς. Τώρα συγγνώμη λίγο για τη ζαλάδα. Κολλάει για ένα λόγο. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω αν τι κάνουμε βίντεο YouTube, γι' αυτό φωνάζουν. Κολλάει. Τώρα κλείνουμε λίγο. Θα κλείσουμε το βίντεο. Γιατί κολλάει λίγο. να δούμε το κύριο του. Είναι μέσα δασκαλή. Είναι μέσα δασκαλή. Ναι. Δεν είναι ένας ωραίος κάδος. Νόστιμα. Τι τους νοιάζουν οι κάδια ανακύκλωσης στην πλάκα. Μπουκάλια, πλαστικά. Το κηλικείο μας. Του γυμνασίου. Εδώ είναι ένας ελέφαντας που σας μοιάζει. Ναι, το κόψα το βίντεο.